Από τον έρωτα αντλείς δύναμη. Ναι, αν υπάρξει. Όχι πολύ να έχει. Παράπονα θα έπεσε. Αν υπάρξει και το μέλλον του άφησε όλο. Είμαι πάρα πολύ δύσκολο. Μ' αρέσει πολύ ο έρωτας και το φλερτ και αυτά. Αλλά επειδή έχω πάρα πολύ γκρίνια. Πολύ γκρίνια, μπορεί να μην φαίνεται. Εσύ είσαι γκρινιάρης. Μα είδες γι' αυτό. Ναι. Γιατί εσύ είσαι. Έχω πολύ γκρίνια. Ναι, άμα γνωριστούμε καλύτερα, μπορεί να γκρινιάξω. Μπορεί να γκρινιάξω γιατί μπορεί να ζεσταίνομαι, μπορεί να κρυώνω, μπορεί να μην πεφτώ, να πονάει το χέρι μου. Έχω μια γκρίνια συνεχόμενη. Δεν είμαι εύκολος άνθρωπος πολύ. Και γενικότερα απομακρύνονται άνθρωποι από τη ζωή μου και οι σχέσεις και φίλοι λόγω γκρίνιας. Ναι. Έλα. Μην βλέπεις έτσι. Και ενώ το ξέρεις, δεν το αλλάζεις. Δηλαδή, τι γίνεται. Δεν μπορώ να το αλλάξω εσύ. Έτσι είμαι. Ξέρεις, άλλοι λένε ότι είναι μπορεί να και γοητεία. Αλλά δεν έχω τη μιζέρια. Έχω την κρίνια επίσης και του δώσ' μου λίγο σημασία και λίγο το παράπονο. Κοιτάς την προσοχή, δηλαδή, ναι, με λίγα λόγια. Ναι. Αυτό πιστεύεις ότι πηγάζει από ανασφάλεια. Πολύ. Πάρα πολύ ασφαλή. Άρα αυτό είναι το κομμάτι που ίσως πρέπει να δουλέψεις για να το ξεπεράσεις. Δεν δουλεύει. Πρέπει να βρει μια σχέση γκρινιάρα. Ναι, και να σου πω κάτι και στις μέλισσες, όταν μου λέγανε όλοι τι καλός που εγώ κοίταζα τα βλέπετε επεισόδια και λέω πω. Τι χάλι. Και μου λέει, μάνα μου, ρε παιδί μου, πίστεψε μια φορά στον εαυτό σου. Και εγώ έχω και αυτό. Νομίζω ότι όλοι το κάνουμε αυτό. Είμαστε οι πιο αυστηροί κριτές του εαυτού μας ή άνθρωποι, δεν ξέρω. Εγώ βλέπω ανθρώπους που έχουν τρομερή αυτοπεποίθηση και πιστεύουν πολύ στον εαυτό τους. Και εγώ έχω αυτοπεποίθηση, αλλά κάτι θα βρω ψεγάδι όταν με δω. Ναι. Κάτι δεν θα μ' αρέσει. Ακόμα και να σου πούνε ότι είσαι τέλεια, εσύ αυτό. Δε, παιδί μου, ο εαυτός μας είναι ο πιο αυστηρός κριτής. Ναι, αλλά εμένα βλέπω ότι με κρατάει λίγο, ξέρεις, δεν με αφήνει. Πρέπει να αγαπήσεις πιο πολύ τον εαυτό σου. Ναι, αξίζω. Αξίζω. Πρέπει να αγαπήσεις πιο πολύ τον εαυτό σου για να. Μακάρι. Το προσπαθώ, είναι δύσκολο. Θέλει πολύ δουλειά.